Φτηνά συντροφιάς, τα αναπνευστικά προβλήματα είναι από τα πιο συχνά. Οι παπαγάλοι, τα καναρίνια αλλά και τα φίντσις έχουν πάρα πολύ καλό μεταβολισμό και χρειάζονται πολύ οξυγόνο και αυτό κάνει το αναπνευστικό τους να είναι ευάλωτο. Η μόλυνση μπορεί να προέλθει από ιούς, μύκητες, βακτήρια αλλά και παράσιτα. Στοματά, φτέρνισμα, κούραση στην αναπνοή, αδυναμία αλλά και απώλεια όρεξης. Αν δεν αντιμετωπιστούν έγκαιρα, μπορεί να προκαλέσουν σοβαρή λίμωξη. Η βιταμίνη Α παίζει μεγάλο ρόλο στην προστασία του αναπνευστικού. Η έλλειψή της είναι μία από τις αιτίες που τα πτηνά παθαίνουν αυτές τις ασθένειες. Γι' αυτό δημιουργήθηκε το Air Track Formula της Evian Paradox. Έχει εκχυλίσματα μέντας, ρίγανης αλλά και θυμαριού, επίσης ευκάλυπτου και βιταμίνης Α. Έχει αντιμικροβιακή, αποχρεμπτική και καταπραγητική δράση. Ιδανικό για πτηνά με αναπνευστικά προβλήματα ή ακόμη και για πρόληψη. Η δοσολογία για πρόληψη είναι 2 σταγόνες ανά 100 ml νερού 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Η δοσολογία για θεραπεία είναι 4 σταγόνες ανά 100 ml καθημερινά μέχρι να υποχωρήσουν τα συμπτώματα. Φροντίστε λοιπόν τους πτέρωτους σας φίλους, γιατί η αναπνοή τους είναι η ζωή τους.